Φιλενάδες και φιλενάδοι, σήμερα θα δείτε ένα ξόρκι που κάνανε στα παλιά τα χρόνια για να φέρουν την τύχη με το μέρος τους. Για να τους έρθουν χρήματα, να τους έρθει ο πλούτος όμως γενικά, όχι μόνο για χρήματα. Γενικά, πιστέψτε με, όσοι το κάνετε, είναι ίσως το μοναδικό ξόρκι που βγάζω και λέω μπορείτε να το κάνετε άφοβα και θα δείτε αποτέλεσμα. Θα δείτε τρομερή διαφορά στη ζωή σας γενικά. Εκτός από το να γυρίσει ο γκόμενος. Με αυτό το ξόρκι δεν γίνεται να φέρουμε τον γκόμενο πίσω, έτσι. Αλλά για όλα τα άλλα θα δείτε τρομερή διαφορά. Απλά υλικά θα χρειαστούν όπως πάντα. Εκτός από αυτό που είναι λίγο δύσκολο για ορισμένους να το βρούνε, θα σας πω τι είναι και πώς θα το βρείτε. Ή μάλλον ξέρετε πώς θα το βρείτε, εγώ απλά θα σας πω τι χρειάζεται. Προτού όμως περάσουμε στο ξόρκι, λίγο κράξιμο να κράξω, βαρέθηκα, αλήθεια σας λέω. Ρε παρτάλια, ρε, τι να σας πω γαμό, μη σας γαμίσω τώρα τίποτα, έρχονται και Άγιες μέρες. Ρε πούστιδες, είπαμε, αντιγράφετε. Όλα ωραία και καλά. Παίρνετε το ξόρκι το δικό μου, το αλλάζετε τα φώτα και βγάζετε προς το κοινό, προς τα εσάς δηλαδή, βγάζετε ένα ξόρκι και προσπαθείτε να πιάσετε κόσμο και κοσμάκι να δαγκώσετε. Αλλά έλεος ρε παιδιά, δηλαδή, άμα πάτε στις πληροφορίες επάνω σε μένα, έχω ένα κειμενάκι, μια κουμούτσα μεγάλη. Πήρε η άλλη, το έκανε copy-paste παιδιά και το έβαλε στο κανάλι της. Μόρι βλαμμένη. Άλλαξε κάτι, άλλαξε τουλάχιστον τη σειρά, άλλαξε κάποιες λέξεις, δηλαδή έλεος κάπου. Έλεος, δηλαδή σας βαρέθηκα, σας συχάθηκα, απαξιώ, πραγματικά παιδιά απαξιώ, δεν αξίζετε, αλλά ο κόσμος βλέπει και σας κατακρίνει και σας φτύνει. Δηλαδή κάπου, τι να πω, και μην ρωτάτε ποια είναι και ποια, εντάξει, την ξέρετε. Έκλεισε το κανάλι της μία, την έπιασε αστυνομία μία, αυτή και τον αδερφό της, τους άφησε, τους ξανάκανε κανάλι, ξανασβήνει τα βίντεο της, ανεβάζει εκεί που είχε 10 βίντεο, τώρα έχει 600 βίντεο, δεν ξέρω πού εμφανίστηκαν. Τέλος πάντων, ο καθένας σας κάνει ό,τι θέλει, έχω πει, ο καθένας σας κάνει ό,τι θέλει, αλλά μη με ενοχλείτε και μη με ερεθίζετε. Σας παρακαλώ πολύ. Σας παρακαλώ πολύ. Βέβαια και εγώ το κειμενάκι που έβαλα στις πληροφορίες μου από κάπου το κλέψα, εντάξει, δεν είναι δικό μου, αλλά δεν έχει καμία σημασία. Στα ταρό ήμουν ο μοναδικός που το έβγαλα αυτό, δεν έπρεπε, λογικά δεν έπρεπε να το αντιγράψει. Αντέγραψε το, δεν λέω όχι, αλλά κάπου έλεος. Τέλος πάντων, πάμε στο βίντεο. Θα χρειαστείτε απλά πραγματάκια, είπαμε είναι για να σας έρθει... Πραγματικά θα έρθει η τύχη στο δρόμο σας. Να πάρουμε από τα πιο εύκολα. Θα χρειαστείτε ένα μπρίκι μεταχειρισμένο, δεν χρειάζεται, αλλά θα χρειαστείτε και ένα μπρίκι καινούριο. Καινούριο τσίλικο. Θα πάτε και θα αγοράσετε ένα μπρίκι τσίλικο, το οποίο θα το χρησιμοποιήσετε μια φορά και μετά θα το πετάξετε μακριά από το σπίτι σας. Και ένα μπρίκι που έχετε σπίτι που μπορείτε μετά να το χρησιμοποιήσετε. Δηλαδή 2 μπρίκια, το ξαναλέω, ένα που έχετε σπίτι σας που βράζετε καφέ και ένα μπρίκι το οποίο θα είναι καινούριο και μετά από αυτό το ξόρκι θα το πετάξετε μακριά να μην βρίσκετε σπίτι σας. Ένα κομμάτι χαρτί κουζίνας, μία τσιμπίδα ή ένα τσιμπιδάκι, τώρα αυτή είναι η δαγκάνα που ταΐζω εγώ το φίδι, την πυθία, τα ποντίκια εδώ και τσακ το δίνω. Επειδή δεν έχω ένα μικρότερο, έχω αλλά δεν το βρίσκω, χρησιμοποιήστε ένα τσιμπιδάκι, μια τσιμπίδα, κάτι το οποίο να μπορέσει να πιάσει αυτό το νόμισμα μέσα από το μπρίκι. Θα σας εξηγήσω. Ένα κομμάτι αλουμινόχαρτο, οπωσδήποτε ένα κομμάτι αλουμινόχαρτο, θα χρειαστείτε, αυτή είναι μαγνητόσκονη, μαγνήτης σε σκόνη παιδιά. Αυτό εδώ μπορείτε να το βρείτε εύκολα. Βλέπετε, αυτό είναι ένα μεταλλικό μπιχλιμπίδι και κολλάει. Τσακ, βλέπετε. Αυτό μπορείτε να το βρείτε εύκολα, παιδιά, στα μαγαζιά τα οποία έχουν είδη μαγείας και
μαντίας και 1002 τέτοια, ή μπορείτε να το βρείτε μέσα από το ίντερνετ, να το παραγγείλετε, φθηνό είναι, καμιά 5-6 ευρώ, να το παραγγείλετε πάλι από κάποια site ή σελίδες που έχουν είδη μαγείας, που έχουν χαρτιά ταρό κτλ. Είναι εύκολο να το βρείτε. Θα χρειαστείτε ξύδι λευκό, αυτό είναι το κανονικό το ξύδι, γι' αυτό δεν το δείχνω. Θα χρειαστείτε ξύδι λευκό. Είναι, παιδιά, απαραίτητα να έχετε λευκό ξύδι, όχι το κανονικό. Μην βάλετε μιλόξιδο ή κάτι άλλο, λευκό ξύδι. Υπάρχει στα σούπερ μάρκετ. Και θα χρειαστείτε αυτό. Αυτό το πραγματάκι είναι 1 λίρα χρυσή. Εντάξει, 1 λίρα. Τσακ. Βλέπεις, ωραιότατη. Φεγκοβολάει. Αυτή είναι, τι λέει, Εδουάρδος. 1918. Θα πάτε και θα αγοράσετε, αν δεν έχετε στο σπίτι λίρες, θα πάτε και θα αγοράσετε 1 λίρα. Τώρα έχει λίρα, μου φαίνεται την αγοράζετε με 4,80, 4,90, κάπου τόσο θα τα αγοράσετε από αυτά τα καταστήματα που λέει αγοράζω χρυσά, δόντια, νομίσματα κτλ. Αυτοί όχι μόνο αγοράζουν αλλά και πουλάνε. Θα το αγοράσετε, μέχρι 500 ευρώ θα δώσετε. Θα πάρετε τη λίρα. Δεν ξέρω παιδιά, αυτό δεν είναι δικό μου πρόβλημα. Πού θα βρείτε λεφτά να αγοράσετε τη λίρα. Εγώ σας λέω πώς γίνονταν παλιά. Και πρέπει να γίνει με χρυσή λίρα. Όχι με χρυσό κόσμημα ή με ασημένιο νόμισμα ή με δαχτυλίδι με οτιδήποτε. Όχι, εκείνα είναι άλλα είδη μαγείας. Αυτό πρέπει να γίνει με χρυσή λίρα. Υπάρχουν πολλοί λόγοι για τους οποίους πρέπει να χρησιμοποιήσεις χρυσή λίρα. Αν δεν έχεις ή δεν μπορείς να βρεις, τότε κλείσε το βίντεο που με βλέπεις και πάνε δες στο Survivor ή πάνε δες στον Ευαγγελάτο. Ξεκινάμε. Πρώτα απ' όλα, να ξεκαθαρίσουμε ότι όλα τα νομίσματα και όλα τα χρήματα και οτιδήποτε έχει αξία, να ξέρετε ότι έχουν πάνω τους ενέργειες. Ενέργειες γιατί? Γιατί αυτό το νόμισμα, παραδείγματος χάρη, από το 1918 το έχουν πιάσει χιλιάδες άνθρωποι. Ένα αυτό. Αυτές οι λίρες του 18 είναι περίφημες κατοχικές λίρες. Ωραία. Επομένως, για αυτή τη λίρα που κρατάω εγώ στα χέρια μου, μπορεί κάποιος άνθρωπος να έχει πεθάνει ή κάποιον να σκοτώσανε για να πάρουν αυτή τη λίρα ή να την ξεθάψανε αυτή τη λίρα ή να αποκτήθηκε με δόλιο τρόπο. Τι θέλω να πω? Ότι οποιαδήποτε ενέργεια έχεις και πιάνεις αυτό το νόμισμα, να ξέρεις ότι το νόμισμα, ο χρυσός, παρόλο ότι δεν μαγνητίζεται, δεν τον τραβάει ο μαγνήτης, να ξέρετε παιδιά ότι τραβάει όλες τις ενέργειες, ειδικά ο χρυσός. Και να ξέρετε ότι ο χρυσός γενικά, αλλά ειδικότερα τα χρυσά νομίσματα, κουβαλάνε από κατάρες, αίμα, δάκρυα, θλίψη, στεναχώρια. Τα πολλά τέτοια έχουν θετική ενέργεια, γιατί φέρουν την ευτυχία, υποτίθεται. Όχι την ψυχική, έτσι. Φέρουν την ευτυχία. Τα λίγα, τα πιο πολλά από αυτά, κουβαλάνε πάνω τους πόνο και δυστυχία. Γι' αυτό πρέπει να απαλλαγούμε από τις αρνητικές ενέργειες που έχει αυτό το νόμισμα. Γιατί άμα το έχεις εσύ σαν φυλαχτό, να ξέρεις ότι οτιδήποτε σκατό έχει πάνω του κουβαλάει αυτό εδώ, θα το τραβάς και εσύ. Πώς το καθαρίζεις? Αυτό είναι πολύ εύκολο. Με λίγη προσοχή όμως. Θα πάρεις το μπρίκι, ένα μπρίκι παλιό που έχει σπίτι, και θα κάνεις το εξής. Θα βάλεις 2 δάχτυλα, κάπου τόσο, 2 δάχτυλα με νερό. Το βάλεις ας πούμε ως εδώ, έτσι, με νερό. Και λιγότερο βέβαια. 2 δάχτυλα πες με νερό και θα το βάλεις να βράσει εκείνο το νερό. Λίγο πριν αρχίσει να βράσει θα πάρεις τη λίρα. Προτού το κάνετε, ακόμη μια φορά να πω, μεγάλη προσοχή, γιατί τα νομίσματα
τα παλιά και συγκεκριμένα τα χρυσά κουβαλάνε φοβερές ενέργειες από ανθρώπους. Ακόμα και ένας άνθρωπος που ήταν χαρούμενος, το να δώσει μια λίρα ή να τη χάσει θα του φέρει στεναχώρια. Ωραία, γι' αυτό έχουν φοβερές ενέργειες και πρέπει να καθαριστεί οπωσδήποτε. Κρατήστε αυτό που λέω. Τώρα, αφού βάλεις το νερό 2 δάχτυλα μέσα σε ένα μπρίκι και αρχίσει να βράσει, θα πάρεις τη λίρα και θα την αλείψεις πολύ καλά με υγρό για πιάτα, υγρό πιάτων. Άβα, τρίλετ, ό,τι έχετε σπίτι. Θα το βάλεις μέσα την ώρα που βράζει. Αυτό θα δείτε, παιδιά, ότι επειδή θα βάλετε μέσα υγρό πιάτο να βράσει με νερό, θα αρχίσει αυτό να φουσκώνει. Θα φουσκώνει μέχρι πάνω, παιδιά, να βγάλει αφρούς. Βγάζει αφρούς και εσύ, για να μην το κάνεις αυτό, σηκώνεις απλά από τη φωτιά, από τον γκαζάκι. Μόλις ηρεμήσει και κάτσει ο αφρός, το ξαναβάζεις. Βράζει αυτό, το ξανασηκώνεις. Το ξαναβάζεις, το ξανασηκώνεις. Το κρατάς όσο θεωρείς εσύ ότι είναι ικανός, είναι αρκετός ο χρόνος για να καθαριστεί αυτό το νόμισμα από τις μαυρίλες που τυχόν έχει. Θα το πάρεις, θα βάλεις μέσα μπόλικο νερό να κρυώσει, θα το ρίξεις στο χέρι σου, έτσι, θα πέσει η λίρα, κρύα κρύα, και θα κάνεις το εξής. Έτσι όπως είναι υγρή η λίρα, θα πάρεις αλάτι και θα το τρίψεις με προσοχή. Παντού, για να σφραγίσουμε, ας πούμε, να μην υπάρχει άλλη ενέργεια αρνητική πάνω στο νόμισμα. Θα το τρίψεις έτσι, να το χαϊδέψεις, να το τρίψεις, με προσοχή, όχι πάρα πολύ δυνατά, γιατί θα το γρατζουνίσεις. Είναι μαλακό μέταλλο ο χρυσός. Αφού το τρίψεις με το αλάτι, θα το ξεπλύνεις με απλό νερό. Μόλις το ξεπλύνεις με νερό, θα κάνεις το εξής, απλό. Θα πάρεις το καινούριο μπρίκι, το καινούριο που έχεις, το αχρησιμοποιητό, και θα βάλεις μέσα 2 δάχτυλα λευκό ξύδι. Και θα το βάλεις να βράσει το ξύδι. Λοιπόν, την ώρα που θα αρχίσει να βράζει το ξύδι, θα βρωμίσει το σπίτι ξύδι. Να το ξέρεις αυτό. Άνοιξε παράθυρα, άνοιξε πόρτες, γιατί θα βρωμοκοπήσει το σύμπαν ξύδι μέσα στο σπίτι. Αλλά δυστυχώς έτσι πρέπει να γίνει. Την ώρα που βράζει το ξύδι θα πάρεις με τα χέρια, με το αριστερό σου χέρι, προσέξτε, κάτι που ξέχασα. Προτού το κάνεις αυτό, μέχρι να βράσει το ξύδι, πρέπει να κρατάς στο αριστερό χέρι, προσοχή, κοριτσάρες, προσοχή, στο αριστερό χέρι, και να τρίβεις συνέχεια αυτό το νόμισμα. Να το τρίβεις, να το τρίβεις, να το τρίβεις. Να πάρει τη δική σου ενέργεια. Να το βαφτίσεις ότι είναι για σένα. Εάν μπορείς, δώσ' του και όνομα. Να νιώσεις ότι αυτό το νόμισμα είναι φτιαγμένο για σένα και θα εξυπηρετεί και θα υπηρετεί μόνο εσένα. Αφού λοιπόν βράσει το ξύδι, το παίρνεις και το βάζεις μέσα στο ξύδι που βράζει. Κανονικά, το λιγότερο που πρέπει να κάτσει μέσα, πρώτο μη φοβηθείτε ότι θα υπάρξει κάποια χημική αντίδραση από το ξύδι με το χρυσό νόμισμα. Δεν υπάρχει. Ένα μοναδικό υγρό είναι ικανό να διαλύσει το χρυσό. Δεν σας λέω ποιο είναι. Γνωστό είναι. Ψάξτε στο ίντερνετ. Πρέπει να το κρατήσεις τουλάχιστον 10 λεπτά. Δεν ξέρω πώς θα το κάνεις, πώς θα αντέξεις, θα φουσκώσει, δεν θα φουσκώσει, θα μυρίσει, δεν θα μυρίσει, δεν με ενδιαφέρει. Κάντε τα κουμάντα σας, βγάλτε το από τη φωτιά, ξαναβάλτε το, βγάλτε το, ξαναβάλτε το, κάντε ό,τι θέλετε. Πρέπει αυτό να βρίσκεται μέσα στο ξύδι το λιγότερο για 10 λεπτά. Στο 11ο λεπτό, αν δεν αντέξεις παραπάνω, βγάλ' το, ρε παιδί μου. Πώς θα το βγάλεις τώρα? Το παίρνεις από τη φωτιά, το αφήνεις κάπου στην άκρη και αφήνεις να κρυώσει από μόνο του. Δεν βάζεις νερό, δεν κάνεις τίποτα. Μόλις κρυώσει μετά από 1/4, 20 λεπτά, μισή ώρα, και μπορείς αυτό να το πιάσεις, δεν σε καίει, μετά από μισή ώρα ας πούμε, θα πάρεις την τζιμπίδα και με την τζιμπίδα θα προσπαθήσεις, χωρίς να πετάξεις το ξύδι, πρόσεξε, θα προσπαθείς να πιάσεις τη λίρα μέσα από αυτό το, πες το, μέσα από το μπρίκι. Λοιπόν,
Αφού θα έχεις τη λίρα έτσι κρατημένη, θα την έχεις βγάλει από τον πρίκι, θα πάρεις και θα τη βάλεις σε ένα χαρτί, έτσι. Προσοχή μεγάλη. Αυτό, παιδιά, μετά το ξύδι μπορείς να το πετάξεις στο νεροχύτη και την άλλη μέρα πέτα και το τέτοιο, πάρ' το πέτατο στα σκουπίδια, δεν μας ενδιαφέρει το πρίκι. Τη λίρα, από τη στιγμή που θα τη βγάλεις με την τσιμπίδα μέσα μέσα από το πρίκι, δεν πρέπει ποτέ μα ποτέ να την ακουμπήσει άνθρωπος. Ποτέ, ούτε καν εσύ. Θα πάρεις να το πετάξεις σε ένα χαρτάκι κουζίνας και θα το στεγνώσεις καλά. Ωραία, τώρα αυτή είναι στεγνή, υποτίθεται. Το επόμενο βήμα ποιο είναι? Θα πάρεις το αλουμινόχαρτο, θα πάρεις τη μαγνητόσκονη, θα κάνεις ένα βουναλάκι, όχι βουναλάκι, να απλώσεις λίγο τη μαγνητόσκονη, θα τη ρίξεις έτσι να πέσει και μετά πάλι με την τσιμπίδα θα πιάσεις τη λίρα και θα τη βάλεις πάνω από τη μαγνητόσκονη. Άμα θες συμπλήρωση, εγώ σου λέω δεν χρειάζεται, αρκεί το πάτωμα εκεί που πατάει η λίρα να είναι πάνω στη μαγνητόσκονη. Μην ακούσω καμιά βλακεία ότι ο μαγνήτης θα κολλήσει στο αλουμίνιο, γιατί με το αλουμίνιο δεν κολλάει. Μην ακούσω βλακεία θα κολλήσει με το χρυσό, γιατί δεν κολλάει. Με τα σίδερα κολλάει ο χρυσός. Ωραία. Αφού το κάνεις αυτό, τώρα το μέγεθος από το αλουμινόχαρτο όπως θέλεις εσύ, όπως σε βολέψει. Εγώ έχω αυτό εδώ, σε σύγκριση με τη λίρα, τόσο, το οποίο θα το τυλίγεις, αλλά πρόσεξε, θα το τυλίξεις μια φορά από πάνω, μια φορά από τα δεξιά. Το γυρίζεις μια φορά από πάνω, μια φορά από τα δεξιά. Το ξαναγυρίζεις μια φορά από πάνω, το τυλίγεις τόσες φορές, μέχρι που να γίνει μικρό. Εντάξει, υποτίθεται η λίρα είναι εδώ μέσα. Θα γίνει ένα τέτοιο πραγματάκι. Εσύ άμα δεν θες να γίνει τόσο, μετά βέβαια μπορεί να το πατήσεις κιόλας. Αν δεν θες να γίνει τόσο χοντρό, βάλε λιγότερο αλουμινόχαρτο. Αλλά σε καμία περίπτωση δεν πρέπει ποτέ μα ποτέ να αγγίξεις τη λίρα με τα χέρια σου. Απαγορευτικό. Όχι γιατί απλά δεν θα πιάσει το ξόρκι. Είναι επικίνδυνο πλέον για εσένα. Τα έχουμε ξαναπεί. Το χρήμα και ο χρυσός είναι, Παναγιά μου φύλαγε, είναι επικίνδυνα πράγματα. Και ειδικά ο χρυσός πάνω στη μαγεία. Ακούστε με τι σας λέω και προσέχετε πάρα πολύ καλά. Τώρα, αυτό το πραγματάκι καλό θα ήτανε εσείς που είστε μερακλούδες να πάρετε ένα ύφασμα ό,τι χρώμα θέλετε και απλά να το ράψετε, να το κάνετε σαν φυλακτό ή μπορεί να το βάλετε σε ένα πουγγί και μετά να το ράψετε. Αυτό το κάνουμε σαν έξτρα προστασία για να μην φύγει ποτέ. Υπάρχουν πολλοί τρόποι να κάνεις τέτοιου είδους φυλακτό. Ακόμα και μπορεί να κάνεις διαφορετικό φυλακτό και να μπορείς να το ακουμπάς. Όπως έχω εγώ που κρατάω στο λαιμό μου, ας πούμε. Έχω μια λίρα, αυτή είναι Βικτόρια του 1800. Έχεις εδώ και την κρατάς εδώ πέρα. Εντάξει, εγώ το μπορώ να το πιάσω, ας πούμε. Και παρόλο ότι είναι φυλακτό, ρε παιδιά. Εντάξει, το κρατάω, δεν με ενοχλεί. Αυτό όμως το συγκεκριμένο δεν πρέπει να το ακουμπήσεις και δεν πρέπει ποτέ να ανοιχτεί. Τώρα θα μου πεις, θα χάσεις 500 ευρώ. Δεν πειράζει. Αυτά τα 500 ευρώ που ξοδεύεις για μία λίρα θα σου φέρουν πάρα πολλά λεφτά στη ζωή σου και πραγματικά θα σου αλλάξουν τη ζωή σου. Και όχι μόνο στο οικονομικό, γενικά μιλάμε. Αυτό τώρα αφού το ράψεις ή θα το βάλεις σε ένα πουγγί και θα ράψεις και το πουγγί για να είσαι σίγουρη, ή θα το έχεις σαν, πώς να το πω, ή μες στο πορτοφόλι σου ή μέσα στη τσάντα σου ή κρέμασε το κάπου, βάλε κάτι άλλο για να το έχεις σαν μπρελόκ στα κλειδιά σου. Αυτό το πράγμα πρέπει να είναι πάντα μαζί σου. Πάντα πρέπει να είναι μαζί σου. Αν μπορείς κάπως να το φτιάξεις όμορφα, να το κρεμάσεις επάνω σου, κρέμασέ το. Πρέπει να είναι συνέχεια μαζί σου. Κάντε το. Σας λέω, μου φαίνεται η μοναδική φορά που λέω σε κάποιον να κάνει ξόρκι. Κάντε το και θα δείτε φοβερή διαφορά. Θα δείτε απίστευτα πράγματα.
Τώρα, όσες δεν πιστεύετε, απλά καθίστε στη μιζέρια σας. Όσες πιστεύετε, κάντε το. Εάν μετά δεν δείτε αποτέλεσμα, απλά το ανοίγεις και πάνε πουλα τη λίρα. Τι να σου πω. Ουδεμία ευθύνη φέρω, έτσι. Εγώ σας είπα πώς πρέπει να γίνει. Λοιπόν, αυτά κοριτσάρες μου, τα ξαναλέμε σε ένα καινούριο βίντεο. Φιλάκια πολλά.